Γεια σας παιδιά, στο σημερινό βίντεο θα μάθουμε πώς να βγάλουμε βίντεο Δεν από το TikTok ξέρω, και δεν τι εννοώ μας αυτά είπε. εκεί στη θάλασσα, κάτσε να vlogs και εξηγήσω. τέτοια. Όχι, εννοώ Brawl Stars, Roblox και αυτά. Γιατί έχω μάθει ότι αρκετούς τους ενδιαφέρουν και αρκετοί δεν ξέρουν να το κάνουν, οπότε λέω να κάνω αυτό το βίντεο. Καταρχήν, πάτε εδώ πάνω στην μπαταρία, πάτε εδώ πάνω στην μπαταρία και κάνετε κάτω και την κάνετε και άλλη μια φορά. Μετά πατάτε τις τρεις τελίτσες και πάτε μια φορά πίσω. Πατάτε και γραφή οθόνης, εγώ γράφω ήδη βίντεο, δεν μπορώ να το πατήσω. Καλά, γιατί τόσο άσχετο. Και μετά, τώρα εσένα ποιος σου μιλήσει. Βγαίνετε και Αυτός θέλω ας είναι πούμε να ότι... Ρε φίλε, τώρα το θέλετε να κάνετε edit το βίντεο. Ναι, γιατί έχεις κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, σταματάτε. Θα εδώ σου πέρα έλεγα το τώρα, αλλά έχει τετραγωνάκι. Ναι, εγώ δεν το κάνω γιατί θέλω να συνεχίσω να βγάζω το βίντεο και να σας το δείξω, οπότε δεν μπορώ να το κάνω. Και μετά πάμε στο CapCut. Περιμένετε λίγο, κολλάει. Έλα, προχώρα. Τι έγινε ρε, κολλάει. Έλα φίλε τώρα. Ωραία. Τώρα ξεκόλλησε και τώρα πάμε στο CapCut. Όπα, κατά λάθος, ωραία. Λοιπόν, παίρνουμε. Πατάμε νέο έργο, ό,τι γουστάρουμε, μπαίνουμε δηλαδή όπου θέλουμε. Εγώ μπαίνω σε αυτό εδώ το Brawl Stars. Άντε. Ωραία. Και θα σας μάθω ένα πολύ βασικό πράγμα. Βασικά δύο. Το πιο βασικό πράγμα στα βίντεο είναι το εξώφυλλο και ο τίτλος. Τίποτα άλλο. Το εξώφυλλο και ο τίτλος. Αυτά τα δύο τα βλέπουν όλοι από έξω και αν είναι ελκυστικά μπορείς να μαζέψεις πάρα πολλά views και likes, μπορεί και όχι, αλλά views σίγουρα. Λοιπόν, πάλι κολλάει, κοίτα εδώ να δεις. Έλα πατήσου. Ωραία. Πάμε στο Hypeak. Είναι μια εφαρμογή που χρησιμοποιώ εγώ για τα εξώφυλλα και δεν το έχω κατεβάσει από αυτό εδώ το κινητό γιατί είναι καινούριο. Έλα. Μην ρωτήσετε γιατί κολλάει, δεν έχει καλό σήμα. Τώρα εγώ δεν θα το κάνω. Πάντως αυτό ήθελα να πω εγώ σε εσάς. Τι να πω, αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Ελπίζω να σας βοήθησα καταρχήν, γιατί και να το προσπαθήσετε, η προσπάθεια μετράει. Και αν το κάνετε και το κάνετε και το αγαπάτε και κάνετε υπομονή και προσπαθήσετε και το πιέσετε, θα τα καταφέρετε. Ό,τι και να θέλετε, ό,τι όνειρο θέλετε, μπορείτε να το καταφέρετε. Ελπίζω να σας βοήθησα, αν σας άρεσε το βίντεο, like, subscribe, comment και share και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!